Πες να τελειώσει πιο γρήγορα. Γεια σας παιδιά. Και σήμερα είμαι εδώ πέρα με την... Περιμένετε να δείτε. Εδώ πέρα σήμερα. Κάτσε να δείτε. Ελάτε ρε. Κοίτα. Πρέπει να κρυφτούμε από αυτόν. Περιμένετε, Για πάμε δείτε. κάπου να κρυφτούμε. Ζωγραφίζω. Ρε, εγώ βγάζω βίντεο, χαζέ. Ελάτε, πάμε. Τσάμπα βγάζω. Ρε! Πώς βγαίνει! Ελάτε, πάμε. Μιγαλή. Ελάτε. Άλεξ. Ωραία. Αλέξ. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Ωραία και τώρα. Παιδιά, βάλτε λίγο το βίντεο. Ο Άγγελος. Παιδιά, Σαν εμένα εσύ. πριν λίγο μας κυνηγούσε ο Χακικουάκι. Χαγκιουάι. Κρυφτούμε από